Βρίσκομαι σε μια εκκλησία στην Ελβετία, στο Σαν Γκάλεν, καθολική εκκλησία, και είναι εκπληκτική. Είναι όμορφη. Έχει ένα τεράστιο όργανο εδώ, αλλά το πίστευτο είναι οι λεπτομέρειες που έχει. Λόγω ότι είναι καθολική, έχει κουντουαγάλματα, και επίσης και ο άμπονας του εδώ είναι φανταστικός. Εντάξει, να τρελαίνεσαι και τα λεπτομέρεια που έχει. Φανταστικός. Υπερφορτωμένη βέβαια, αλλά και πανέμορφη μαζί. Και εδώ από πάνω ο τρούλος που είναι όλη η κοσμογονία. Εκστασιασμένη.